Έτσι είναι ανάγκη να πεις. Να πεις έτσι κανέναν καλό ρε γιαγιά. Παιδί είναι Ελένη μαμά, τζουμπραλή. Ελέναρα μου. Όχι. Κυνηγούσε μες στα δάση μια φορά και έφτιασε του να ανταμώσει μια μικρή έρημο έκκλησα και έφτιασε του να ανταμώσει μια μικρή έρημο έκκλησα. Προχωρεί και μπαίνει μέσα με λυπητερή καρδιά, βρέπε εκεί και προσκυνούσε μια μικρή κοντή καλογραία. Καλογραία το όνομα σου να το μάθω επίσημο κι ας γίνει το τάφικο μου το μικρό έρημο κλεισαυτό κι ας γίνει το τάφικο μου το μικρό έρημο κλεισαυτό. Το όνομα μου σαν το μάθεις και πολύ θα λυπηθείς γιατί εσύ ήσουν η αιτία καλογραία τώρα να με δεις. Γιατί εσύ ήσουν η αιτία καλογραία τώρα να με δεις. 5, 11 και 5, 13 και 7 το όνομα μου σαν το μάθεις τα ψηφία όλα είναι αυτά. Το όνομα μου τα ψηφιά είναι αυτά. Το όνομα μου σαν το μάθεις και πολύ θα λυπηθείς γιατί εσύ ήσουν η αιτία καλογραία τώρα να με δεις. Έλα πάτησε τον όρκον και παντρεύτου μια φορά. Πάρε με τον κυνηγάρι πως αγάπησα πολύ πιστά. Πάρε με τον κυνηγάρι πως αγάπησα πολύ πιστά. Πως τον όρκο να πατήσω το Χριστό μου να αρνηθώ. 5 χρόνια έχει τώρα πως κοίτεψα μικρή εδώ. 5 χρόνια έχει τώρα πως κοίτεψα μικρή εδώ. Έχω τα βουνά συντρόφια, τα θεριά παρηγοριά και τα καημένα τα ειδονάκια, μια μικρή καλή μου συντροφιά. Βάλω γιατί γύγκρευα την πάπλωμαν τον ουρανό και μια μπέτρα μπρος κεφάλι στο μικρό έρημο κλεισαυτό και μια μπέτρα μπρος κεφάλι στο μικρό έρημο κλεισαυτό. Μπράβο ρε. Μα πότε εδώ. Τώρα του είναι το ξαναπουμπουτώδες που τους το είπουν και της γενέκας δεν το βγαίνει. Έτσι μουρμουρώ κάποτε έξω. Μαρία, πόσο καιρό που το ξέρεις αυτό το τραγούδι? Που καιρό που ήμουν κοπέλα. 60, 70-80 χρόνια. Πριν 70 χρόνια δηλαδή? Πριν, όχι 70. Να πούμε να είμαι 15 χρονών. Πριν 65 χρόνια. 60-65 χρόνια. Και θυμάσαι τόσο τώρα ρε γιαγιά? Μα έντυχε να πει τραγούδι μου το στόμα καμιάζει, γιατί δεν το ξέρω έτσι πολλά. Διότι ο παππούς ήταν ο κότσινος, είχαμε πολλές δουλειές και έρχονταν όλες οι κιάδες μας και τα νούσα μας, συγγέννησες. Και λαλούσατε εμείς δεν και θέλουμε να μας καιρώσετε. Καλό, πάει να πάρουμε τη σοφούλα μια ημέρα να μας τανίσει. Μα να πάρει τη σοφούλα μια ημέρα, έμα είναι να πνάσω. Ούτε μια ημέρα, να κάνουμε τις δουλειές μας, μια ημέρα να πνάσουμε. Να πάει η σοφούλα να κάνει τις που τους τετανούσες, ούλους.
Εμείς μες στον κάμπο για μην είχε μπελάρες να λαλούμε. Τραγουδούσαμε. Και τραγουδάς τους. Λαλούσαν το τραγούδι, μόνοι λάλη πέτει από στόμα τους, σηκώνα το ιόνι. Τη νύχτα έρχομαι να τον τρέχουμε, μα πού το έμαθες τώρα, λέει μου η μάνα μου. Λέω να της είπε το οικιά μου η τάδη. Την άλλη ημέρα πάνε μες στην άλλη, αλλά άλλον τραγούδι είναι άλλη. Την άλλη ημέρα, έτσι ξέρω τα τραγούδια ούλα της κατοκοσκιάς. Άμα τα πιω με σειρά, ξέρω πολλά. Αλλά αν τα ξεχάνω τα ονόματα τους. Τους τίτλους. Να σου τα γράψουν λέω να τα θυμάσαι. Χτεπον καμπάνες. Περίμενε.